Βάζετε στόχους και χαιρόμαστε. Ηλεκτροκίνηση τώρα, συνεπιβατισμός, carpooling, όπως συνηθίζουμε να το λέμε, και κοινή χρήση ηλεκτρικών οχημάτων, car sharing, στις αστικές και περιαστικές μεταφορές. Το ακούσαμε και στις προηγούμενες συζητήσεις αυτό σαν πρόταση, ότι είναι κάτι. Κύριε Βουλγαρούδη, πώς μπορούν εργαζόμενοι, φορείς, επιχειρήσεις και η πόλη να υποφεληθούν? Τι ενέργειες πρέπει να πραγματοποιηθούν από την πολιτεία για την ενίσχυση της ηλεκτροκίνησης, αλλά κυρίως της συνδυασμένης μετακίνησης? Καταρχήν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη μας χαρά να συμμετέχουμε στο πρώτο συνέδριο. Σας ευχαριστούμε. Και νομίζω ότι είναι μια ευκαιρία να ανοίξουμε ένα διάλογο πάνω σε ζητήματα τα οποία κουβεντιάζονται εδώ και αρκετά χρόνια στην Ευρώπη. Είναι καιρός να το κάνουμε κι εμείς. Θυμάμαι το 2017, όταν μου ήρθε ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Το 2017 δεν είναι πολύ πίσω από τώρα. Ωστόσο, αυτό που λέμε ηλεκτροκίνηση δεν ήταν καθόλου διαδεδομένη, όχι στην πόλη μας, στη χώρα μας, τον καιρό εκείνο. Και άνοιξε μια συζήτηση από τότε, δειλά-δειλά, μέχρι σήμερα, και φτάσαμε σήμερα όχι μόνο να συζητάμε και συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία για ηλεκτρικά λεωφορεία στην πόλη μας, αλλά να συζητάμε και για συστήματα τα οποία συνδυάζουν μέσα μετακίνησης προκειμένου τελικά να κάνουμε αυτό που θέλουμε όλοι μας. Δηλαδή να υποφεληθεί ο πολίτης προκειμένου να μεταβεί από το σημείο Α στο σημείο Β με τον πιο βέλτιστο τρόπο για τον ίδιο, για την πόλη και για το περιβάλλον. Εμείς ως εταιρεία ξεκινήσαμε το 2008 να κάνουμε συστήματα ουσιαστικά μικροκινητικότητας, αντιμετώπιση δηλαδή του τελευταίου μηδίου. Εκεί συναντήσαμε την ηλεκτροκίνηση περίπου το 2015 με κοινόχρηστα ηλεκτρικά ποδήλατα και λίγο μετά με κοινόχρηστα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, car sharing. Ο συνεπιβατισμός υπήρχε ως μια ιδέα την προηγούμενη 15 ετία γενικά στον πλανήτη, όμως τα τελευταία χρόνια αρχίζει και εξειδικεύεται και συνδυάζεται με τα υπόλοιπα μέσα, έτσι ώστε να πετύχουμε αυτό που σας είπα προηγουμένως. Νομίζω λοιπόν ότι για την πόλη μας, μιας και συζητούσαμε, είναι πολύ σημαντικό να υλοποιήσουμε, να βάλουμε την πόλη μας στο επίκεντρο και να υλοποιήσουμε συστήματα που συνδυάζουν μέσα μετακίνησης σταθερής τροχιάς, καθαρά μέσα σταθερής τροχιάς και μέσα που εξυπηρετούν αυτό που λέμε εμείς το τελευταίο μύδι, δηλαδή τα τελευταία 2 χιλιόμετρα περίπου. Ούτως ώστε ο πολίτης να μπορεί, και θα το συζητήσουμε ίσως και μετά, αν έχετε τη διάση, κυρία Φαντοπούλου, είναι πολύ ειδική σε αυτό, να μην έχει σειρά εισιτηρίων για να μεταβεί από ένα σημείο σε ένα άλλο σημείο, αλλά ουσιαστικά να πληρώνει ως υπηρεσία τη μετακίνησή του. Σε αυτό θα έρθω τώρα και αυτό θα ρωτήσω τον κύριο Κουρέτα. Ευχαριστώ, κύριε Βουλγαρούδη. Κύριε Βουλγαρούδη, όλοι τονίζουν την ανάγκη δημιουργίας ενιαίου δικτύου μετακίνησης με μέσα μικροκινητικότητα, σταθερής τροχιάς και ταξί στη Θεσσαλονίκη. Να υπενθυμίσω ότι Taxiway επίσης υποστηρίζει το συνέδριο και κάνει δωρεάν τις μετακινήσεις για άτομα με κινητικά προβλήματα και με ειδικές ανάγκες. Κύριε Βουλγαρούδη, πώς μπορεί να εφαρμοστεί στην πράξη όμως αυτό το οποίο κουβεντιάζουμε, τι μέσα μπορούν να ενταχθούν και πώς αποβαίνει τελικά αυτό προς το συμφέρον των πολιτών και των πόλεων? Καταρχήν, θα ήθελα να σας πω, εντελώς συμπτωματικά, ο κύριος Κουρέτας προηγουμένως ανέφερε το παράδειγμα της Διών. Ήθελα να πω ότι η Διών ήταν η πόλη που είχα δει όταν ξεκίνησα την Brainbox πριν πολλά χρόνια, πριν από 18 χρόνια, ως παράδειγμα μετακίνησης. Η Διών ήταν μία από τις πόλεις που είχε κοινόχρηστα ποδήλατα, ηλεκτρικά δεν υπήρχαν τότε, περίπου στο 2007. Από τις λίγες πόλεις. Δηλαδή, ακόμη για παράδειγμα, δεν είχε το Λονδίνο. Αλλά είχε η Διών. Και σήμερα η Διών κάνει συνδυασμένη μετακίνηση. Άρα λοιπόν πάμε να δούμε τώρα τη Θεσσαλονίκη μας, που έχει το πιο σύγχρονο μετρό, που έχει ηλεκτρικά λεωφορεία και που έχουμε κάνει και πιλότους όπου μπορούμε σε έναν χάρτη, σε μία εφαρμογή, να τα βάλουμε μαζί αυτά και να συνδυάσουμε και τη μικροκινητικότητα για να εξυπηρετήσουμε τον πολίτη να πάει από το ένα σημείο σε ένα δεύτερο. Ή και σε ενδιάμεσους σταθμούς. Η πόλη, όπως είπε η κυρία Φαντοπούλου, έχει ηλεκτρικά ποδήλατα περιφερειακά. 6 δήμοι της πόλης, ξεκινώντας από δυτικά ο Δήμος Κορδελιού Ευόσμου, Παύλου Μελά, Αμπελοκήπων Μενεμένης και πηγαίνοντας προς τα ανατολικά ο Δήμος Καλαμαριάς, Θέρμης και Πηλαίας Χορτιάτη. Αυτό κλείνει ένα δακτύριο γύρω από τη Θεσσαλονίκη. Διαθέτουν 300 συνολικά ηλεκτρικά ποδήλατα καινούρια από ένα πρόγραμμα του ΙΜΕΠΕΡΑ και αποκτήθηκαν το περασμένο έτος. Ο ανάδοχος συνολικά στην πόλη είμαστε εμείς. Είναι λοιπόν μια ευκαιρία για την πόλη που έχει, θα ξαναπώ, και τα δύο άλλα βασικά μέσα σταθερής τροχιάς, να πάρουμε τις πρωτοβουλίες και να τα φέρουμε κοντά.
να τα συνενώσουμε, ούτως ώστε να κάνουμε κέντρα κινητικότητας, σταθμούς μετεπιβίβασης, όπου μπορεί κάποιος να πάρει το ένα μέσο, να φτάσει μέχρι ένα σημείο και συνέχεια να συνεχίσει με ένα δεύτερο μέσο και να πραγματοποιήσει την διαδρομή του. Θεωρώ ότι για την πόλη αυτό είναι μια χρυσή ευκαιρία, γιατί και το μέγεθος το κατάλληλο έχει και τη χωροταξία και τώρα διαθέτει και τις υποδομές. Άρα νομίζω ότι είναι στο χέρι μας να προχωρήσουμε προς την κατεύθυνση αυτή. Μια καλή συγκυρία για πάρα πολλά τέτοια ζητήματα από ό,τι καταλαβαίνω που πάνε την πόλη ένα βήμα μπροστά. Κύριε Βουλγαρίδη, Βουλγαρούδη, με συγχωρείτε. Θα ήθελα να περάσουμε στην ένταξη των δικτύων φορτιστών ηλεκτρικών οχημάτων σε συστήματα mobility as service. Ποιες είναι οι προϋποθέσεις για να συμβεί αυτό και πώς αυτά μπορούν να αξιοποιηθούν με βέλτιστο τρόπο? Είπατε προηγουμένως ότι τα πάρκινγκ πλησίων του μετρό έχουν γεμίσει. Πώς γίνεται να τα αδειάσουμε? Γίνεται να τα αδειάσουμε όταν έχουμε περισσότερα κοινόχρηστα οχήματα, τα οποία μπορούν να χρησιμοποιηθούν από πολλούς, προκειμένου να εξυπηρετήσουν αυτό που συζητάμε συνέχεια, τη μετακίνηση μας μέσα στην πόλη. Το car sharing, και μάλιστα το e-car sharing, ηλεκτρικά κοινόχρηστα οχήματα, είναι μία απάντηση σε αυτό. Στην Ευρώπη εφαρμόζεται ευρέως. Έχουν γίνει μεγάλες προσπάθειες ευρείας χρήσης του car sharing. Πολλές πέτυχαν, κάποιες απέτυχαν, αλλά σε μικρή κλίμακα το car sharing, δηλαδή σε micro-mobility hubs, ήταν πάντα πετυχημένο. Στην περίπτωση μας λοιπόν, για να γίνει car sharing, χρειάζονται φορτιστές. Δηλαδή η πόλη πρέπει να έχει φορτιστές. Και μάλιστα οι φορτιστές αυτοί να είναι στο ίδιο δίκτυο με τα υπόλοιπα μέσα που συζητούσαμε προηγουμένως, έτσι το ώστε ο οδηγός δεν μπορεί να έχει 5 εφαρμογές, μία για το μετρό, μία για τα λεωφορεία, μία για τα ποδήλατα, μία για τους φορτιστές. Να το κάνω λίγο προσομοίωση. Είναι σαν το πάρκινγκ που έχουμε στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, που το έχει συγκεκριμένη εταιρεία, που έχουμε κατεβάσει μια εφαρμογή και όταν σταθμεύουμε βάζουμε σε ποιο σημείο είμαστε και σε. Είναι το αντίστοιχο. Δηλαδή είναι σαν ο Δήμος Κορδελιού να είχε κάνει σύμβαση για την ελεγχόμενη στάθμευση με μια άλλη εταιρεία και πρέπει να έχω μια άλλη εφαρμογή. Σωστά. Και αυτό να γίνεται και για όλα τα μέσα μεταφοράς. Και θα πρέπει κάποια στιγμή, ας ελπίσουμε να το κάνουμε σύντομα, να έχουμε για όλα τα μέσα μεταφοράς ένα κοινό εισιτήριο. Έτσι το σωστό πολίτη να εξυπηρετείται. Οι φορτιστές λοιπόν είναι ένα ειδικό σημείο, γιατί εκεί ακόμη δεν έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε μία εφαρμογή για όλα τα δίκτυα φορτιστών. Πριν πάμε να τα συνδέσουμε και με τα υπόλοιπα μέσα. Δηλαδή είναι διαφορετικό το δίκτυο της Dayblue, από το δίκτυο της Protergia, από το δίκτυο της Energy, από το δίκτυο το δικό μας της Plus. Μην κάνετε διαφήμιση όσους δεν στηρίξαν το συνέδριο. Πείτε μόνο όσους είναι εδώ. Θέλω λοιπόν να σας πω λοιπόν ότι κατά τη γνώμη μου πρέπει να περάσουμε γρήγορα σε αυτό που λέμε ουσιαστικά roaming στους φορτιστές και διασύνδεσή τους με τα υπόλοιπα μέσα μετακίνησης. Γιατί τελικά τον πολίτη, εμείς τεχνολογικά αυτά όλα μπορεί να τα συζητάμε και μας φαίνεται καμιά φορά και ενδιαφέρον να έχουμε και 10 εφαρμογές για να βλέπουμε τις διαφορές μεταξύ τους, αλλά ο πολίτης θέλει να εξυπηρετείται γρήγορα και εύκολα. Ένα εισιτήριο για όλα αυτά. Αθόρυβα βέβαια, γιατί είναι ηλεκτρικά, αλλά είναι εμφανή. Κύριε Βουλγαρούδη, θα ολοκληρώσουμε με εσάς τη συζήτηση με την ανάπτυξη αυτού του ενιαίου κόμβου μικροκινητικότητας micromobility.gov.gr με συλλογή δεδομένων χρήσης συστημάτων κοινόχρηστων ηλεκτρικών ποδηλάτων σε 110 δήμους της χώρας. Με ποιον τρόπο μπορούν να αξιοποιηθούν τα δεδομένα? Υπάρχουν εργαλεία, εργαστήρια και μέθοδοι ώστε να προκύψουν συμπεράσματα χρήσιμα για το σχεδιασμό της επόμενης μέρας? Με την κυρία Φαντοπούλου, από ό,τι κατάλαβα, πάλι θα συνεργαστείτε. Γιατί αν μιλάμε για δεδομένα και για τέτοιο είδους. Να πούμε το εξής. Όσον αφορά τις μεταφορές, το ξέρουν όλοι οι συγκοινωνιολόγοι, βασικό ζήτημα, αν εξαιρέσουμε όλους τους υπόλοιπους πολίτες, οι οποίοι όλοι μας έχουμε μία άποψη για το που πρέπει να πάει το μετρό, αν περνάει από εδώ ή από εκεί, από μπρος ή από πίσω, το βασικό είναι ότι χρειάζονται data και σήμερα η τεχνολογία έχει τη δυνατότητα να δίνει data προκειμένου να παίρνουμε τις πιο ορθές αποφάσεις για το σχεδιασμό της επόμενης μέρας. Και όσον αφορά την πολυτροπική μετακίνηση που συζητούσαμε προηγουμένως, αλλά και τις μετακινήσεις αυτές καθ' αυτές, είναι καιρός να αρχίσουμε να αξιοποιούμε τα data, τα οποία έρχονται, υπάρχουν, αλλά πλέον πρέπει να τα συλλέγουμε και να τα εκμεταλλευόμαστε, να τα αξιοποιούμε. Προς την κατεύθυνση αυτή, λοιπόν, όσον αφορά τα δικά μας μέσα της μικροκινητικότητας, με πρωτοβουλία της κυβέρνησης υλοποιείται τώρα μία πλατφόρμα η οποία θα βγει στο micromobility.gov.gr και η οποία θα έχει δεδομένα, θα συλλέγει δεδομένα μικροκινητικότητας από όλη τη χώρα, από τους δήμους που συμμετέχουν σε αυτό. Που σημαίνει ότι αυτά τα δεδομένα μπορούμε να τα πάρουμε και να δούμε πώς θα σχεδιάσουμε αυτό που λέμε, πού θα γίνει ο ποδηλατόδρομος,
Πού πρέπει να μπει ο σταθμός για να κάνουμε συνδυαστική μετακίνηση? Τα ΣΒΑΚ όμως γίνανε. Άλλο αν δεν εφαρμοστήκανε. Χωρίς ιδιαίτερα data εκεί, αυτά τα οποία είχαμε στη διάθεσή μας. Αυτό λοιπόν το οποίο θέλουμε να κάνουμε, πάλι σας λέω το vision της επόμενης μέρας, και το λέω της επόμενης δεν εννοώ του μεθαύριο, του αύριο εννοώ, είναι αυτά τα δεδομένα, μόλις τα πάρουμε τώρα, αυτό θα είναι δουλειά του 2025, να τα συνδέσουμε άρα και με ένα εσείς εργαστήριο. στο Mobility του 26 θα έρθετε με αποτελέσματα τέτοια. Έτσι πιστεύω. Να το συνδέσουμε με ένα εργαστήριο, όπως είναι το Living Lab της κυρίας Αϊβαντοπούλου, που είναι νομίζω το πιο πλήρες εργαστήριο συλλογής δεδομένων σήμερα, ώστε να βγάζουμε συμπεράσματα, να τα πάρουν και να αρχίσουν οι άνθρωποι που είναι ειδικοί να βγάζουν συμπεράσματα για να σχεδιάσουμε κάτι που δεν θα είναι η άποψη του Βουλγαρούδη για το αύριο, αλλά θα είναι η άποψη των δεδομένων της επιστημονικής κοινότητας. Σας ευχαριστώ πολύ.